μια έρευνα για τις προφητείες των μαρτύρων του Ιεχωβά μέσα από συγγράμματά τους από τις ιδρύσεως της οργάνωσεως έως σήμερα. Το ζήτημα των ψευδών προφητιών και των ψευδοπροφητών καταδικάζεται από την Αγία Γραφή σαφώς και τελεσιδίκως. Στην Παλαιά Διαθήκη οι ψευδοπροφήτες τιμωρούνται με θάνατο. Στην Καινή Διαθήκη καταδικάζονται από τον Χριστό αλλά και από τους Αποστόλους. Συγκεκριμένα στο Δευτερονόμιο, στο κεφάλαιο Ιώτα, στίχος 20 έως 22 αναφέρει: «Ο προφήτης όμως ώστις ασεβήσει και λαλήσει εν το ονόματί μου λόγο τον οποίον εγώ δεν προσέταξα εις αυτόν να λαλήσει, ή ώστις λαλήσει εν το ονόματι άλλων θεών, ο προφήτης εκείνος θέλει θανατωθεί. Και αν είπεις εν την καρδία σου, πώς θέλω με γνωρίσει τον λόγο τον οποίον ο Κύριος δεν ελάλησεν, όταν της προφήτης λαλήσει εν το ονόματι του Κυρίου και ο λόγος δεν γίνει ουδέ συμβεί, ούτως είναι ο λόγος τον οποίον ο Κύριος δεν ελάλησεν. Ελάλησεν αυτόν ο προφήτης εν υπερηφανία». Είναι σαφές το χωρίο αυτό και μας δίνει ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα για να μπορούμε να διακρίνουμε τους ψευδοπροφήτες από τους γνήσιους προφήτες. Το γνώρισμα είναι όταν κάποιος κάνει μια προφητεία στο όνομα του Θεού και η προφητεία αυτή δεν βγει, τότε ο προφήτης αυτός χαρακτηρίζεται ως ψευδοπροφήτης και μάλιστα στους χρόνους της Παλαιάς Διαθήκης ετιμωρείτο με θάνατο. Η οργάνωση των μαρτύρων του Ιεχωβά είναι μια οργάνωση που στηρίζεται σε εσχατολογικό μήνυμα, σε εσχατολογικό Ευαγγέλιο. Δηλαδή, θεμελιώνει την ύπαρξή της στο ότι ζούμε στις έσχατες ημέρες. Υπάρχουν και άλλες ομάδες, αιρέσεις, αλλά οι μάρτυρες του Ιεχωβά είναι μία από τις χαρακτηριστικές. Είναι λοιπόν φανερό ότι την ύπαρξή της τη συνδέει και με ένα άλλο σωρό σχετικές προφητείες που μάλιστα ορίζουν και σαφείς χρονολογίες. Η πρώτη μεγάλη προφητεία της οργανώσεως των μαρτύρων του Ιεχωβά αναφέρεται στο έτος 1914. Η οργάνωση πρώτου έτους 1914 επί μακρά σειρά ετών, 40 περίπου χρόνια, είχε κάνει τις εξής ψευδείς προφητείες. Πρώτον, όταν θα ερχόταν το 1914 θα καταστραφόταν ολόκληρος ο πονηρός κόσμος, αφού λίγο πριν από το 1914 θα εδοξάζεται η Εκκλησία και θα ανατρέπονται όλες οι κυβερνήσεις. Αυτά τα έγραφε η οργάνωση στα βιβλία της πρώτου έτους 1914. Έρχεται το έτος 1914 και αντί να γίνουν αυτά τα πράγματα, αντί δηλαδή να καταστραφεί ο πονηρός κόσμος όπως λέγανε και να αρχίσει η ευτυχία επάνω στη γη όπως είχε προφητεύσει η οργάνωση, έγινε ακριβώς το αντίθετο. Κηρύχθηκε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Πίστευαν ότι το 1914 θα γίνει ο επίγειος παράδεισος. Αντί λοιπόν να γίνει ο επίγειος παράδεισος, άρχισε μια πολύ άσχημη κατάσταση για τον κόσμο. Δηλαδή,
άρχισε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ευτυχία είχε προφητεύσει η οργάνωση, δυστυχία ήλθε. Η ειρήνη είχε προβλέψει, πόλεμος ξέσπασε. Και είναι φανερό ότι δεν βγήκε αληθινή η οργάνωση. Τώρα τι κάνουν αυτοί? Σήμερα όταν αναφέρονται οι μάρτυρες του Ιεχωβά στο έτος 1914 λένε άλλα. Ότι πριν λένε το έτος 1914 λέγαμε ότι θα κηρυχθεί ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και βγήκαμε αληθινοί. Ψέματα. Ποτέ δεν έγραψαν στα βιβλία τους ότι το 1914 θα κηρυσσόταν ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Αντίθετα, έγραψαν ότι θα άρχιζε η ευτυχία επάνω στη γη δια της Βασιλείας του Θεού. Αυτό το είπαν στο β' τόμο των γραφικών μελετών στη σελίδα 114 και σε διάφορες κοπιές. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι σύγχρονοι μάρτυρες του Ιεχωβά που δεν έχουν τα πρώτου 1914 βιβλία και δεν ξέρουν τι τους γίνεται, πιστεύουν ότι έτσι πράγματι προφήτεψε η οργάνωση. Δηλαδή την κήρυξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Δεν είναι έτσι όμως. Ας προκαλέσουν την οργάνωση να τους δείξει κείμενα πρώτου 1914, δικά της, όχι εφημερίδες, όπου να αναγράφεται ότι το 1914 θα εκηρύσσεται ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Δεν υπάρχουν τέτοια κείμενα. Ήρθε λοιπόν το 1914 και δεν βγήκε αληθινή οργάνωση ως προς εκείνα που είχε προφητεύσει. Συνέχισαν όμως και όρισαν νέα χρονολογία για την καταστροφή του πονηρού κόσμου. Εμέσως αυτή τη φορά. Αυτή τη χρονολογία την έθεσαν στο 1918. Στη Σκοπιά λοιπόν 1915 1η Ιανουαρίου στη σελίδα 11, ελληνική έκδοση, γράφει: Πολάκης υπεδείξαμε ότι η μεγάλη μάχη του Αρμαγεδόνος, η καταστροφή δηλαδή του πονηρού κόσμου και η έναρξη της Βασιλείας του Θεού στη γη, είναι πλησίον λένε και θα επακολουθήσει αμέσως μετά τον παρόντα Παγκόσμιο Πόλεμο. Ποιος ήταν τότε ο Παγκόσμιος Πόλεμος, ο παρόντας που λένε, για τον οποίο μιλάει εδώ η Σκοπιά του 1915? Είναι ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος που είχε εκραγεί. Ήταν ήδη στην πορεία του. Πότε τελείωσε ο Πρώτος Παγκόσμιος? Το έτος 1918. Τότε λέει η οργάνωση θα γίνει η καταστροφή όλου του πονηρού κόσμου, ο λεγόμενος Αρμαγεδόνας. Έρχεται το έτος 1918 και δεν έγινε ασφαλώς τίποτα. Για άλλη μία φορά η οργάνωση απεδείχθη ψευδής προφήτης. Δεν μετανόησε όμως. Συνέχισε και όρισε νέα χρονολογία η οργάνωση. Πάμε στο βιβλίο της «Εκατομμύρια ζώντων ήδη ουδέποτε θα πεθάνωσιν». Έχει γραφτεί από την οργάνωση των μαρτύρων του Ιεχωβά το έτος 1920. Στην σελίδα 77 λέει τα εξής: το 1925 θα παραστεί μάρτης της επιστροφής των πιστών ανδρών του Ισραήλ, δηλαδή του Αβραάμ, του Ισαάκ, του Ιακώβ και των άλλων. Εκ της καταστάσεως του θανάτου ήτινες θα αναστηθώσει τέλη η ανθρώπινα υπάρξης και θα γίνωση ορατή νόμιμη αντιπρόσωποι της νέας καταστάσεως πραγμάτων. Ήτης θα επικρατεί επί της γης. Το 1920 λοιπόν λέγανε ότι το 1925 θα γινόταν και καλά η Ανάσταση. Στο ίδιο βιβλίο τους, στη σελίδα 78 επαναλαμβάνουν τα ίδια.
Τι λένε? Γράφει: «Και επομένως δυνάμεθα μετά εμπιστοσύνης να προσδοκόμεν ότι το 1925 θα σημειώσει την επιστροφή του Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ και των γνωστών απεώνος προφητών εν καταστάσει ανθρωπίνης τελειότητος». Εξίσου τα ίδια λένε επίσης και στη σελίδα 85. Το 1925 λένε θα σημειώσει την Ανάσταση των πιστών αριστείων του παρελθόντος και την έναρξη της αποκαταστάσεως κλπ. Επίσης στη σελίδα 100 του ιδίου βιβλίου μας δίνουν και ένα, ας υποθέσουμε, πρωταπριλιάτικο αστείο. Λένε εκεί: την 1η Απριλίου του 1925 δυνάμεθα να προσδοκόμεν την Ανάσταση των αρχαίων αριστείων και την έναρξη της ευλογίας πασών των φυλών της γης, των ζώντων και των νεκρών. Ψευδοπροφητεία πρωταπριλιάτικη της οργανώσεως των μαρτύρων του Ιεχωβά. Και εδώ γεννάται το εξής ερώτημα: πού θα πήγαιναν αυτοί που θα ανασταίνονταν, ας υποθέσουμε, ο Αβραάμ και οι άλλοι για να κυβερνήσουν τον κόσμο? Εδώ μας το λέει η οργάνωση στο βιβλίο της «Επιθυμητή κυβέρνηση», γραμμένο από το 1924, ένα χρόνο δηλαδή πριν το 1925. Επιθυμητή κυβέρνηση, σελίδα 33, η πρωτεύουσα του κόσμου. Και λέει: «Εν το φωτί των γραφών δυνάμεθα λογικός να αναμένομεν ότι η Ιερουσαλήμ θα γίνει η πρωτεύουσα του κόσμου μετά το τελείον πιστών ανδρών, ήτι των Αβραάμ, Ισαάκ, Ιακώβ, Δανιήλ και των άλλων Αγίων ανδρών, ήτινες θα αναλάβωσιν τη διεύθυνση των υποθέσεων της γης. Ενώ τίνες εξ αυτών θα εγκατασταθώσιν στα κυριότερα μέρη της γης ως κυβερνήτε. Ότι τότε εκείνος ώστις θα αδραίνει εν Ιερουσαλήμης θα δίδει οδηγίες σχετικώς με την διεκπεραίωση των κυβερνητικών υποθέσεων ή στα διάφορα μέρη της γης». Και το βιβλίο της οργανώσεως των μαρτύρων του Ιεχωβά συνεχίζει: «Με τους τελείους τότε ραδιοτηλεφωνικούς σταθμούς ευλόγως δυνάμεθα να πιστεύομεν ότι ο Αβραάμ θα διευθύνει της γης εκ του όρους Σιών». Ούτε λίγο ούτε πολύ ο Αβραάμ, έτσι με τη γενιάδα όπως τον ξέραμε από την εικονογραφία, θα έπαιρνε το μικρόφωνο και καλά και θα κυβερνούσε τους μάρτυρες του Ιεχωβά πάνω από το βουνό Σιών. Αυτά τα γελία εκήρυξε η οργάνωση των μαρτύρων του Ιεχωβά στο όνομα του Θεού. Ήλθε το έτος 1925 και ούτε Αβραάμ εφάνηκε, ούτε Ισαάκ ακούστηκε. Έτσι, για άλλη μια φορά απεδείχθη ψευδής προφήτης η οργάνωση. Γεννάται το ερώτημα: πώς το αντιμετώπισαν τώρα αυτό οι μάρτυρες του Ιεχωβά που πίστευαν ότι θα γινόταν την 1η Απριλίου του 1925 η Ανάσταση? Απαντάμε: οι οπαδοί της οργανώσεως που είχαν λίγο μυαλό την εγκατέλειψαν. Η εταιρεία βέβαια είπε τα εξής περίεργα. Τι έκανε? Μετατόπισε πια την βασιλεία. Την πήγε πίσω. Είπε ότι έγινε και καλά το 1914 η βασιλεία αοράτος στους ουρανούς. Δηλαδή τότε έγινε η αλλαγή του πιστεύω της, ότι δεν επρόκειτο για ψευδοπροφητεία, αλλά ότι έγινε αοράτος η εγκατάσταση το 1914 και αυτό το διετύπωσαν στη Σκοπιά 15 Μαρτίου του έτος 1925. Διατυπώθη για να αποπροσανατολίσουν τους οπαδούς από την διαψευστήσα προφητεία
για το 1925 και του 1914. Βρήκαν αυτή την πονηρή λύση, ότι αυτά τα πράγματα που είχαν και καλά προβλέψει ότι θα γινόντουσαν στη γη, έγιναν τάχα αοράτος στους ουρανούς. Μεγάλη μούφα. Είναι πάντως αξιοσημείωτο ότι ακόμα και των ιδίων των ηγετών της οργανώσεως τους πήρε 11 χρόνια για να μπορέσουν να βρουν κάποια δικαιολογία εύλογη. Και τι εύλογη? Τη λέμε εύλογη διότι στην ουσία είναι τελείως παράλογη. Ο λαός του Θεού πήρε είδηση ότι έγινε η εγκαθίδρυση της βασιλείας 10 χρόνια μετά. Εντελώς ασόβαρα πράγματα. Όμως παρόλα αυτά δεν μετανόησε η οργάνωση. Όρισε νέα χρονολογία. Είναι για να τραβάς τα μαλλιά σου. Δηλαδή ότι η καταστροφή του πονηρού κόσμου θα γινόταν το έτος 1931. Πού υπάρχει αυτό? Στο βιβλίο των μαρτύρων του Ιεχωβά που κυκλοφόρησε το έτος 1923. Έχει γραφτεί το 1917 και έχει τον τίτλο «Το τετελεσμένο μυστήριο» στην σελίδα 719. Και εκεί λέει: «Ο χρόνος της εγκαθιδρύσεως της βασιλείας εν δυνάμει καταδεικνύεται ως μέλλον να λάβει χώραν εις το έτος 1931». Εδώ συνέβη το εξής εκπληκτικό. Η οργάνωση, περιμένοντας να γίνει το τέλος του πονηρού κόσμου και η Ανάσταση των Αβραάμ και των άλλων το έτος 1931, όπως είδαμε, έσπευσε να αγοράσει και ένα σπίτι στο Σαν Διέγκο της Καλιφόρνιας για να καθίσει τάχα ο Αβραάμ, ο Ισαάκ και οι άλλοι. Τρελά πράγματα. Πώς το ξέρουμε αυτό? Αυτό το γράφει η οργάνωση στο βιβλίο της που έχει τον τίτλο «Σωτηρία». Αυτό το βιβλίο έχει γραφεί το έτος 1939. Στη σελίδα λοιπόν 330 αυτού του βιβλίου λέει τα εξής εκπληκτικά. Στο Σαν Διέγκο της Καλιφόρνιας υπάρχει μικρά έκταση γης, επί της οποίας κατά το 1929, δηλαδή 2 χρόνια πριν της ελεύσεως τάχα του Αβραάμ, εκτίστη μια οικία η οποία καλείται να είναι γνωστή ως Μπεθ Σαρίμ. Εβραϊκά οι λέξεις αυτοί, Μπεθ Σαρίμ, σημαίνουν οίκος αρχόντων. Και συνεχίζει: ο δε σκοπός της αποκτήσεως της ιδιοκτησίας αυτής και της οικοδομής του οικίματος ή το όπως υπάρχει αυτή η απόδειξη του ότι υπάρχουν μερικοί σήμερον επί της γης οι οποίοι πλήρως πιστεύουν στο Θεό και στον Ιησούν Χριστόν και στην Βασιλεία Του και οι οποίοι πιστεύουν ότι οι πιστοί άνδρες του πάλε ταχαίως θα αναστηθούν υπό του Κυρίου, θα έλθουν επί της γης και θα αναλάβουν συν τη φροντίδα των ορατών υποθέσεων της γης. Και συνεχίζει το χιλιαστικό βιβλίο. Ο τίτλος του Μπεθ Σαρίμ είναι υπό την φύλαξη της βιβλικής και φιλαδικής εταιρείας στη Σκοπιά, όπως χρησιμοποιηθεί υπό του Προέδρου της εταιρείας και των βοηθών του επί του παρόντος, και ακολούθως να είναι στην διάθεση των προαναφερθέντων αρχόντων επί της γης. Εδώ διαβάζουμε ότι πήραν ένα σπίτι, ότι προσωρινά θα κατοικούσε η ηγεσία της οργανώσεως, ώστε να είναι έτοιμο να το κατοικήσουν εκείνοι που θα αναστηνόντουσαν το έτος 1931, όπως είδαμε στο άλλο βιβλίο. Στο βιβλίο Σωτηρία υπάρχει η φωτογραφία με μια βίλα αγροτικού τύπου, με πατώματα, υπόγεια, μπαλκόνια, κήπους, μανδρότυχους, με ωραίες πέτρες.
Σε αυτό το σπίτι λοιπόν λένε ότι κατοίκησε ο πρόεδρος της εταιρείας ο Ρόδερφορντ μέχρι που πέθανε, έως δηλαδή το έτος 1942. Έρχεται λοιπόν το 1931 ασφαλώς, ούτε ο Αβραάμ φάνηκε και το σπίτι έμεινε κατοικημένο, δηλαδή εκατοικείτο από τους άρχοντες της οργανώσεως. Εδώ τώρα γεννάται το ερώτημα. Όπως είδαμε προηγουμένως ότι ακόμα το 1923 και το 1924 έλεγαν ότι την 1η Απριλίου του 1925 θα γινόταν η Ανάσταση. Και όπως διαβάσαμε από το βιβλίο «Το τετελεσμένο μυστήριο» που εγγράφει το 1917, έλεγε ότι η Ανάσταση θα γίνει το έτος 1931. Πώς συμβιβάζονται αυτά? Απλά, όπου δεν υπάρχει πνεύμα Θεού, εκεί η πλήρη σύγχυση. Το εκπληκτικό είναι ότι όταν η οργάνωση σήμερα αναφέρεται στην αγορά εκείνου του σπιτιού, δεν λέει την αλήθεια στους οπαδούς της. Δεν λέει για ποιο σκοπό αγόρασαν αυτό το σπίτι. Το κρύβει. Πώς το ξέρουμε αυτό? Στο επίσημο βιβλίο της οργανώσεως των μαρτύρων του Ιεχωβά, το λεγόμενο βιβλίο του έτους 1983, στη σελίδα 204 μας λέει τα εξής. Με τον καιρό έγινε μια άμεση προσφορά για να κτιστεί ένα σπίτι στο Σαντιέγκο για να το χρησιμοποιήσει ο αδελφός Ρόδερφορντ. Όσο δηλαδή αναφορά αυτή την ιδιοκτησία, το βιβλίο Σωτηρία του 1939 δήλωσε: στο Σαντιέγκο της Καλιφόρνιας υπάρχει ένα μικρό κομμάτι γης, στο οποίο το έτος 1929 χτίστηκε ένα σπίτι που ονομάζεται και είναι γνωστό σαν Μπεθ Σαρίμ. Μη μας λέει το βιβλίο εδώ ότι το σπίτι αυτό αγοράστηκε για να το χρησιμοποιήσει ο αδελφός Ρόδερφορντ. Εδώ μας λέει μισή την αλήθεια. Πράγματι το χρησιμοποίησε ο Ρόδερφορντ, ο πρόεδρος της εταιρείας, αλλά ο κύριος σκοπός της αγοράς δεν ήταν για να κατοικήσει ασφαλώς ο πρόεδρος, αλλά για να κατοικήσει ο Αβραάμ και οι άλλοι που θα αναστέλλονταν το 1931. Το κρύβει εδώ η οργάνωση. Λέει μισή την αλήθεια. Δηλαδή ένα πλήρες ψέμα. Τελικά αποδεικνύεται ότι και σύγχυση υπάρχει σε αυτό το χώρο και ψευδοπροφητεία, αλλά και δόλος και ψεύδι πολλά λέγονται για να καλυφθεί το άνομο παρελθόν της οργανώσεως των μαρτύρων του Ιεχωβά. Ήρθε λοιπόν το έτος 1931, για το οποίο είχαν προβλέψει τον Αβραάμ και τον άλλον και το τέλος του πονηρού κόσμου, και δεν έγινε ασφαλώς τίποτα. Έτσι απεδείχθη για άλλη μια φορά η οργάνωση ψευδής προφήτης. Τι έγινε όμως? Έπρεπε να κάνει κάτι. Άλλαξε όνομα. Από σπουδαστέ των γραφών που ελέγονται μέχρι τότε, ονομάστηκαν με το βαρύγδουπο όνομα μάρτυρος του Ιεχωβά. Άλλαξε ο Μανολιός και έβαλε τα ρούχα του αλλιώς. Πάλι δεν μετανόησαν. Όρισαν νέα χρονολογία εμέσως αυτή τη φορά. Το έτος 1935. Ό,τι δεν έγινε δηλαδή τις άλλες φορές θα γινόταν τότε. Το 1935. Στο περιοδικό της οργανώσεως «Ο Χρυσούς Αιών» της Μαρτίου 1932 στη σελίδα 13 λέει: τους εν τη Αγία Γραφή αναφερόμενους πιστούς αυτούς άνδρες, από του Άβελ μέχρι του Ιωάννου του Βαπτιστού, ο Θεός
θα τους αναστήσει εκ του θανάτου ως τελείους ανθρώπους και θα τους δώσει ζωή. Τούτο λέει θα κάνει αμέσως μετά την συμπλήρωση της βασιλικής οικογένειας του ουρανού, δηλαδή μετά την εκλογή εκείνων που θα είναι στον ουρανό με τον Ιησού Χριστό. Είναι σαφές η Ανάσταση θα γίνει μόλις συμπληρωθούν οι 144.000 συμβασιλείς του Χριστού κατά την άποψη των μαρτύρων του Ιεχωβά. Αυτά τα γράφει όπως είδαμε το έτος 1932. Πότε όμως συνεπληρώθησαν οι 144.000 σύμφωνα με την άποψη των μαρτύρων του Ιεχωβά που έπρεπε να γίνει η Ανάσταση των αριστείων του παρελθόντος? Αυτό μας το λέει η Σκοπιά του έτους 1982, 15 Ιουνίου στη σελίδα 30. Λέει τα εξής: η ουράνια κλίση γενικά ολοκληρώθηκε περί το έτος 1935. Υπάρχει και σε παλιά έτυπα της οργανώσεως αυτή η διδασκαλία. Δηλαδή ότι το έτος 1935 συμπληρώθηκαν οι 144.000 συμβασιλείς τάχα του Χριστού. Η οργάνωση όμως είχε πει ότι όταν γίνει η συμπλήρωση αυτού του αριθμού, δηλαδή το 1935, τότε θα γίνει η Ανάσταση. Άρα το 1935 που έγινε η συμπλήρωση αυτού του αριθμού, Ανάσταση των Αβραάμ και των άλλων δεν είδαμε. Η οργάνωση απεδείχτηκε πάλι ψευδής προφήτης. Όμως δεν μετανόησε. Όρισε νέα χρονολογία εμέσως αυτή τη φορά γύρω το 1940. Πώς το ξέρουμε αυτό? Στο βιβλιάριο με τον τίτλο «Αντιμετωπίσατε τα γεγονότα», αυτό είναι γραμμένο το 1938, στη σελίδα του 46 λέει τα εξής γλαφύρα: υπάρχουν τώρα επί της γης Ιωναδαβίτε. Ιωναδαβίτε θα πει μάρτυρες του Ιεχωβά του πολλού όχλου, αφοσιωμένοι στον Κύριον και οι οποίοι αναμφιβόλως θα αποδειχτούν πιστοί. Θα ήτο κατά αυτούς να νυμφεύονται τώρα και να αρχίσουν να ανατρέφουν τέκνα? Όχι, είναι η απάντηση ή της υποστηρίζεται από τον γραφών. Δηλαδή να μην παντρεύονται οι μάρτυρες του Ιεχωβά το 1938, ούτε να μεγαλώνουν παιδιά. Γιατί? Αυτό μας το λέει στη σελίδα 49 η οργάνωση του ιδίου βιβλιαρίου. Λέει: οι Ιωναδαβίτε εκείνοι οι οποίοι τώρα σκέπτονται να νυμφευθούν, φαίνεται ότι θα έκαναν καλύτερα εάν έμεναν ολίγα έτη, μέχρι ότου η πύρινος θύελλα του Αρμαγεδόνος παρέλθει και τότε να εισέλθουν εις γάμον κοινωνία. Πόσοι πίστεψαν? Αφελείς την οργάνωση των μαρτύρων του Ιεχωβά και δεν παντρεύτηκαν, ειδικά επειδή περίμεναν το τέλος του κόσμου γύρω στο 1939, 40, 41 και έμειναν άγαμοι και δεν έκαναν παιδιά, πιστεύοντας διδασκαλίες δαιμόνων και ντάλματα ανθρώπων, όπως λέει η Αγία Γραφή. Ήρθε το έτος 1940, 41, 42. Ασφαλώς Αρμαγεδόνας δεν έγινε. Έγινε παγκόσμιος πόλεμος. Το αντίθετο. Πράγματα από ό,τι είχαν προφητεύσει. Εκατέλειψαν πάλι πολύ την οργάνωση και παρόλα αυτά συνέχισαν. Δεν μετενόησαν. Όρισαν νέα χρονολογία.
Αυτή η χρονολογία ήταν το έτος 1975. Πριν όμως διατυπώσουν ρητός αυτήν τη νέα τους ψευδή προφητεία, βασάνισαν κυριολεκτικά τους οπαδούς τους ως εξής. Τους παρότρινε ή αλλιώς τους επίεζε να εγκαταλείψουν τα σχολεία τους, γιατί έφτανε το τέλος του κόσμου. Απίστευτα πράγματα. Σε εγκύκλιο εσωτερική των μαρτύρων του Ιεχωβά του Μαΐου του 1973 προτείνει τους οπαδούς της να εγκαταλείψουν τα σχολεία και τα σπίτια τους, γιατί το τέλος έφτανε. Έπρεπε να πάνουν, λέει, κήρυγμα σκαπανέων, να κηρύσουν γρήγορα τα νέα αυτά που θα έρχονται με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν πολλά προβλήματα μέσα στις οικογένειες. Σε άλλη εσωτερική εγκύκλιο της οργανώσεως των μαρτύρων του Ιεχωβά, τον Ιούνιο του 1972, παροτρύνει τα παιδιά που θα κάνουν διακοπές να αφήσουν τις διακοπές τους και να κάνουν έργο σκαπανέως. Λέει ακριβώς η εγκύκλιος. Πόσα καλοκαίρια υπολείπονται προτού αρχίσει η μεγάλη θλίψη? Δεν είναι πολλά. Αυτά τα λέει το έτος 1973. Εκείνο δηλαδή που παρατηρείται σε όλα τα προηγούμενα είναι ότι προτείνουν τους οπαδούς τους οι μάρτυρες του Ιεχωβά να κάνουν έργο σκαπανέως, να μην κάνουν παιδιά και το κυριότερο, να δίνουν τις περιουσίες τους, τα σπίτια τους στην οργάνωση, όχι επειδή τους παροτρύνει να ζήσουν μια αγία ζωή τόσο, όσο επειδή και καλά το τέλος είναι κοντά. Είναι μια τυχοδιακτική προσέγγιση του χριστιανισμού. Δεν είναι μια προσέγγιση η οποία είναι γνήσια, η οποία οδηγεί τον άνθρωπο στην αγιοσύνη, αλλά είναι σαν να τους λέει ότι επειδή ούτως ή άλλως λίγα χρόνια έχετε ακόμα σε αυτό το σύστημα, τουλάχιστον επενδύστε τα σωστά για να κερδίσετε το νέο σύστημα. Σε άλλη εσωτερική εγκύκλιο, τον Αύγουστο του 1973, λέει: ένα αντρόγυνο από την Ανατολική Γερμανία που είχε καταφύγει στην Δυτική χρειάζεται νέα επίπλωση, αλλά σκέφτηκε το αντρόγυνο ότι ο παλιός καναπές και η πολυθρόνα θα τους εξυπηρετούσαν στον Αρμαγεδόνα. Ήταν μια ευκαιρία να δουν το Μπέθελ, δηλαδή τα κεντρικά γραφεία της εταιρείας Σκοπιάς στην Αμερική. Ήταν δηλαδή πιο πολύτιμη για αυτούς. Εντελώς αστεία πράγματα. Άνθρωποι που έφυγαν από την Ανατολική Γερμανία και πήγαν στην Δυτική και προφανώς στη μεταφορά έσπασε ο καναπές, σκέφτηκαν να αγοράσουν ένα καναπέ να κάθονται οι άνθρωποι. Αλλά η οργάνωση τους λέει όχι καναπέ. Ο καναπές ο παλιός σας φτάνει μέχρι τον Αρμαγεδόνα. Πηγαίνετε να δείτε το Μπέθελ του Μπρούκλιν. Πράγματα εκπληκτικά, έτσι. Σε άλλη πάλι εσωτερική εγκύκλιο, το Μάιο του 1974, ένα χρόνο πριν από το τέλος δηλαδή, λέει τα εξής εξοργιστικά. Λαμβάνονται ειδήσεις από αδελφούς που πωλούν σπίτια και ιδιοκτησίες των, σχεδιάζοντας να τελειώσουν το υπόλοιπο των ημερών των σε αυτό το παλαιό σύστημα με την υπηρεσία σκαπανέως. Ασφαλώς πρόκειται για ένα πολύ καλό τρόπο με τον οποίο θα χρησιμοποιήσουν το βραχή διάστημα που υπολείπεται πριν τελειώσει αυτός ο κόσμος. Τι κάνει εδώ η οργάνωση? Παροτρύνει τους οπαδούς να πουλήσουν τα πάντα
και οι δυστυχείς οπαδοί της, γιατί το τέλος έφτασε. Το φοβερό είναι ότι την ίδια περίοδο που η οργάνωση παροτρύνει τους οπαδούς της να πουλήσουν τα πάντα, εκείνη κάνει αγορές μηχανημάτων, επενδύσεις και αγορές οικοπαίδων. Πώς το ξέρουμε αυτό? Τον Αύγουστο του 1974, 3 μήνες μετά, λέει σε μία εγκύκλιο τα εξής. Η εταιρεία φρόντισε τελευταίως να αγοράσει ένα νέο περιστροφικό ταχυπιεστήριο παραδοτέο στο επόμενο έτος. Δηλαδή θα παρεδίδεται το έτος 1975 που υποτίθεται θα είχε τελειώσει ο πονηρός κόσμος. Και ήθελαν να περισσεύσει χιλιάδες τυπογραφία στον κόσμο για να κάνει το έργο της. Και συνεχίζει να λέει. Αυτό το πιεστήριο, πολύ μεγαλύτερο από όσα έχουμε τώρα, έχει μήκος 19 περίπου μέτρα και βάρος περίπου 42 τόνους. Είναι μοναδικό διότι έχει 3 μεγάλους κυλίνδρους εκτυπώσεως που ο καθένας τους έχει πλάτος 1,80 μέτρα και διάμετρο 1,25 μέτρα. Αυτό μπορεί να τυπώσει από 40 εκατομμύρια βιβλία σε ένα έτος χωρίς τις υπερορίες. Ώστε λοιπόν η οργάνωση που δεν πιστεύει αυτά που κηρύττει στους οπαδούς της, διότι αν τα πίστευε δεν θα αγόραζε τέτοια πράγματα, σπρώχνει τους οπαδούς της να μην αγοράσουν έπιπλα, να φύγουν από τα σχολεία, να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους, να μην κάνουν διακοπές, να πουλήσουν τα πάντα, γιατί τάχα το έτος 1975 έφτανε. Στη Σκοπιά 1970 σελίδα 446 λέει τα εξής. Ένας χρήσιμος καιρός, ο καθένας θα ήθελε να γνωρίζει πόσον καιρόν θα διαρκέσει το παρόν σύστημα και πότε θα πραγματοποιηθεί ο σκοπός του Θεού στη γη με τον ίδιο πλήρη τρόπο που πραγματοποιείται στον ουρανό. Ο Ιησούς απήντησε ότι θέλει κηρυχθεί τούτο το Ευαγγέλιο εν όλη την οικουμένη και τότε θέλει έρθει το τέλος. Εδώ χρησιμοποιεί τη λέξη τέλος για να κάνει διάκριση από αυτό που εννοούσε με τη συντέλεια του αιώνος ή συστήματος πραγμάτων, την περίοδο του θερισμού στην οποία ζούμε τώρα. Και λέει, το πόσο κοντά είμεθα στο τέλος του παρόντος διενετικού συστήματος πραγμάτων δεν μπορεί να προλεχθεί, καθώς ο Ιησούς ανάφερε ότι ούτε αυτός δεν εγνώριζε την ημέρα ή την ώρα ή τον καιρό της επίγειας διακονίας του. Εν τούτης, η βιβλική χρονολογία, η οποία δείχνει ότι ο Αδάμ έχει δημιουργηθεί το φθινόπωρο του έτους 4026 π.Χ., μας οδηγεί ως το έτος 1975 μετά Χριστό, ως το έτος της συμπληρώσεως 6.000 ετών της ανθρώπινης ιστορίας, με 1.000 χρόνια ακόμη που απομένουν για τη διακυβέρνηση της Βασιλείας του Χριστού. Μέχρι εδώ έφτανε να πούμε ότι διατυπώθη η ψευδής προφηθεία του 1975. Λέει εδώ ότι το έτος 1975 συμπληρώνονται 6.000 χρόνια της ανθρώπινης ιστορίας με 1.000 χρόνια ακόμη που απομένουν για την διακυβέρνηση της Βασιλείας του Χριστού. Δεν σταματά ο χρόνος, τελειώνει τα 6.000 χρόνια το 1975 και η χιλιετία που περιμένουν φυσικά δεν έγινε. Έτσι, οποιαδήποτε και αν είναι η ημερομηνία του τέλους αυτού του συστήματος, εδώ αγνοεί προφανώς την ημερομηνία,
Είναι σαφές ότι ο καιρός που απομένει για το τέλος του πονηρού συστήματος, δηλαδή έχει μειωθεί με μόλις 6 περίπου χρόνια. Πότε τα λέει αυτά? Το έτος 1970. 6 χρόνια λοιπόν απόμειναν για το τέλος του πονηρού συστήματος πραγμάτων, λέει εδώ η οργάνωση. Ήρθε το έτος 1976 και δεν έγινε ασφαλώς απολύτως τίποτα. Τώρα, πώς δικαιολόγησε αυτή την αποτυχία η οργάνωση? Τη δικαιολογεί στη Σκοπιά 1976, που εκεί λέει: ξέρετε, εμείς δεν πέσαμε έξω στην χρονολογία, λέει. Δεν έγινε αυτό, εννοεί η συντέλεια του κόσμου, διότι δεν ξέραμε πότε γεννήθηκε η Εύα, διότι άρχισε να μετράει το χρόνο ο Θεός όχι από τότε που γεννήθηκε ο Αδάμ για να τελειώσουν τα 6.000 χρόνια του το 1975, αλλά από τότε που δημιούργησε και την Εύα. Από τότε θα μετρούσαμε το χρόνο. Δεν ξέρουμε όμως πότε έγινε η Εύα. Εννοείται ότι ψέματα λέει. Αυτά τα λέει το 1976 μετά τη διάψευση. Τα ψέματα διαπιστώνονται ως εξής. Στη Σκοπιά του 1968, την 1η Αυγούστου, στη σελίδα 468, όπου έχει διατυπώσει το έτος της δημιουργίας της Εύας και έχει γίνει και μάθημα στην εταιρεία Σκοπιά. Λέει η υποσημείωση στο έντυπο αυτής της Σκοπιάς: πότε δημιουργήθηκαν ο Αδάμ και η Εύα? Εφόσον ήταν επίσης σκοπός του Ιεχωβά να πληθυνθεί ο άνθρωπος και να γεμίσει την γη, είναι λογικό ότι θα δημιουργούσε την Εύα λίγο ύστερα από τον Αδάμ, ίσως μόλις λίγες εβδομάδες ή μήνες αργότερα. Το ίδιο έτος, 4026. Έτσι λοιπόν έριξε στάχτη στα μάτια των οπαδών, αλλά δεν μπόρεσε να το επιτύχει τόσο πολύ και εξαφανίστηκαν εκατοντάδες χιλιάδες μάρτυρες του Ιεχωβά από την οργάνωση, τους οποίους η εταιρεία τους ονόμασε 75'ριδες, επειδή εγκατέλειψαν την εταιρεία, δηλαδή η του 1975. Λαγή που λέμε. Αυτό είναι το θλιβερό παρελθόν της οργανώσεως των μαρτύρων του Ιεχωβά εις ό,τι αφορά τις ψευδείς προφητείες. Η τελευταία ψευδής προφητεία είναι διατυπωμένη με μεσοτρόπο και είναι το έτος 2000. Αυτό το λέει σε ένα ξύπνα στις 8 Νοεμβρίου 1986 στη σελίδα 7. Τελικά βλέπουμε ότι παρόλες τις επανειλημμένες και τρομερές αποτυχίες τους, εντούτοις δεν βάζουν μυαλό, αλλά δημιουργούν πλασματικό ενδιαφέρον και προσδοκίες στους οπαδούς τους, αλλά και φόβο συνάμα και απειλή ότι πρέπει να είστε στην οργάνωσή μας, ούτως ώστε μετά από 2, 3, 5 χρόνια, ανάλογα πόσα δίνουν, για την εγκαθίδρυση της Βασιλείας, και καλά να σας βρει μέσα εδώ και επομένως να μην σφαγείτε μαζί με τους υπολείπους. Συνοψίζοντας λοιπόν από όλα τα παραπάνω, παρατηρούμε ότι τουλάχιστον μέχρι τώρα 8 με το 2000, αν το βγάλουμε έξω το 2000, είναι 7 ψευδοπροφητείες. Το 1914, το 18, το 25, το 31, το 35, το 40 περίπου και το 75. Πιστεύω ότι δεν χρειάζεται κάποια άλλη απόδειξη για να τεκμηριωθεί ότι η οργάνωση των μαρτύρων του Ιεχωβά είναι ένας ψευδής προφήτης της εποχής μας.